Γεια σας, εδώ ο Λουκάς από το Greek Νέα. Πριν να ξεκινήσουμε στο επόμενο βίντεο, θα σας παρακαλούσα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, πατώντας εγγραφή και μετά το κουδουνάκι και όλες. Άμα έχετε καμία ερώτηση όσον αφορά τη τεχνολογία, μπείτε greekpavlanea.com, πατάμε post now. Αν δεν βρίσκουμε την ερώτηση εδώ που έχουν κάνει και οι άλλοι, τότε πατάμε κάνε μια ερώτηση. Εδώ γράφουμε την ερώτηση και κάνουμε μια περιγραφή τι προβλήματα ή τι θέλουμε να μάθουμε σχετικά με την ερώτηση που έχουμε. Και μετά κάνουμε κλικ εδώ, πατάμε που λέει I'm not bot και υποβολή ερωτήσεις. Πάμε τώρα με το επόμενο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, αγαπητοί φίλοι, θα δούμε βήμα-βήμα πώς μπορούμε να συμπληρώσουμε την αίτηση για το COT. Όπως γνωρίζουμε, το COT είναι κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο και από σήμερα η πλατφόρμα είναι στον αέρα για καινούριες αιτήσεις. Πάμε τώρα να συμπληρώσουμε την αίτηση. Ανοίγουμε ένα browser, είτε από υπολογιστή, laptop ή από tablet ή ό,τι άλλο συσκευή έχουμε, και γράφουμε ειδικά COT και εδώ τώρα χρειάζεται να έχουμε τα στοιχεία του TaxisNet. Πατάμε είσοδος, συνέχεια. Εδώ τώρα συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας που έχουμε, δηλαδή το username και το password. Αφού έχουμε συμπληρώσει τα στοιχεία, πάμε είσοδος, πατάμε εξουσιοδότηση. Εδώ τώρα συμπληρώνουμε το AMCA. Αφού έχουμε συμπληρώσει το AMCA, κατεβαίνουμε κάτω και πάμε είσοδος. Ok, κατεβαίνουμε κάτω και εδώ τώρα στην αίτηση με την κατηγορία που ανήκουμε. Παράδειγμα, αν ανοίγετε στην κατηγορία Α, που είναι και το πιο φθηνό ρεύμα, θα δείτε ότι το σύστημα δεν με αφήνει επειδή δεν έχω CAM. Εδώ τι κάνω, πάω πάλι πίσω για τη αίτηση μου, κατεβαίνω κάτω και αν είμαστε στην κατηγορία πολυτέκνων, πατάμε εδώ. Στη δική μου περίπτωση είμαι κατηγορία Β. Θα ελέγξετε αν τα στοιχεία είναι εντάξει. Ok, και εδώ τώρα συμπληρώνουμε τον αριθμό παροχής. Πού το βρίσκουμε αυτό? Ok, αριθμό παροχής μπορούμε να το δούμε στο λογαριασμό μας που μας έρχεται και το γράφει εδώ πάνω ο αριθμός παροχής. Αφού έχουμε πάρει τον αριθμό παροχής, πάμε πιο κάτω. Συμπληρώνουμε και όλα τα στοιχεία, αριθμό τηλέφωνο, email. Και εδώ τώρα συμπληρώνουμε τον αριθμό βεβαίωσης του ασφαλιστικού φορέα, αν χρησιμοποιούμε μηχανή υποστήριξης. Κατεβαίνουμε κάτω. Πατάμε έλεγχος και αποθήκευση και κατεβαίνουμε κάτω. Και αν δεν βλέπετε κάποιο σφάλμα εδώ, πατάμε υποβολή αιτήσεις. Υποβολή αίτησης. Αυτό ήταν, αγαπητοί φίλοι. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε συμπληρώσει την αίτηση για κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε να κάνετε like, να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας greekpavlania.com. Γεια σας.